Με ενδιαφέρει να το συζητήσουμε. Μέχρι το Σεπτέμβρη αυτό το μήνα πρακτικά δεν επιτρέπεται στην εμπειρία μου. Ξαναλέω, πολύ συχνά η πρακτική διαφέρει από τη θεωρία και από την νομοθεσία. Να επανέλθω. Ναι. Με ενδιαφέρει, θέλω να το ακούσω και σε λιγάκι θα σας πω τη δική μου εμπειρία και πιθανόν να μου λύσετε και τις νομικές προκλήσεις που εγώ βιώνω στη χώρα. Αυτό θα ήταν πάρα πολύ θετικό. Καθώς και από ζευγάρι αντρών, εκτός και αν υπάρχει αναγνωρισμένη μητέρα του παιδιού με γονεϊκά δικαιώματα. Υπάρχει πολύ μεγάλη έλλειψη πληροφόρησης και εκπαίδευσης επαγγελματιών και στον τομέα όλων των διαφορετικών δομών της οικογένειας όσον αφορά στην παροχή βοήθειας. Αυτό που βιώνουν επίσης οι οικογένειες είναι η θρησκευτική βία που ανέφερα νωρίτερα, το οποίο έχει να κάνει πάρα πολύ με οικογένειες οι οποίες συχνά αντιμετωπίζουν την πρόκληση του να αποδεχθούν την αποδοκιμασία που βιώνουν μέσω των θρησκευτικών ηγετών και δογμάτων και αν δεν μπορούν να το αποδεχθούν θα πρέπει να εγκαταλείψουν ολοκληρωτικά τη δική τους πίστη. Οπότε είναι σε αυτή τη θέση που πρέπει να επιλέξουν μεταξύ της πίστης τους και το να έχουν μια οικογένεια. Αυτό που επίσης βλέπουμε είναι η ανάγκη για δομικές αλλαγές και αρχικά αυτό αφορά σε υπηρεσιακές δομές και διακρίσεις που υπάρχουν μέσα συστημικά μέσα σε φόρμες που οι άνθρωποι συμπληρώνουν και ούτω καθεξής. Η εκπαίδευση σε διαφορετικών επαγγελματιών γενικότερα, καθώς και έλλειψη συμπερίληψης, το οποίο είναι ένα πολύ μεγάλο σημαντικό κομμάτι και αυτό έρχεται στην επιφάνεια πιο πολύ από ανθρώπους όπου συζητάνε μαζί μας και με την ομάδα μου και μας λένε ότι δεν υπάρχουν πολλά βιβλία που μπορούν να βρουν, που θα διαβάσουν στα παιδιά τους, να μπορούν τα παιδιά τους να σκεφτούν τον εαυτό τους σαν κομμάτι μιας ευρύτερης κοινωνίας που τα αναγνωρίζει. Οπότε αυτό δεν είναι εκεί πέρα. Και αυτό που κάνουν πολλοί γονείς αυτή τη στιγμή, ειδικότερα με μικρότερα παιδιά, είναι το ότι θα καταπιαστούν με ξένα βιβλία, τα οποία επειδή τα παιδιά τους δεν μιλάνε αγγλικά, θα τους τα μεταφράζουν οι ίδιοι με τη δική τους ιστορία. Και πολλοί από τους γονείς με τους οποίους μιλάμε, μάλιστα κοιτάζουν να γράψουν οι ίδιοι τα βιβλία που θέλουν να διαβάσουν στα παιδιά τους. Γενικότερα είναι σημαντικό πως η πληροφόρηση που διατίθεται στα μέλη κάθε κοινωνίας και για το κάθε ζήτημα πρέπει να είναι και ακριβής και βασισμένη σε δεδομένα. Έχω λίστα βιβλιογραφιών τα οποία με πολύ μεγάλη χαρά μπορώ να μοιραστώ και μπορούν να έρθουν σε εσάς, αλλά πολύ συχνά και με λίγες εξαιρέσεις τέλος πάντων, οι θρησκευτικοπολιτικές και κοινωνικές αντιδράσεις σε διάφορα άρθρα εφημερίδων ή προγράμματα στην τηλεόραση συχνά επικαλούνται πως η έρευνα μας δείχνει ΑΒΓ, μας δείχνει ότι οι οικογένειες ΛΟΑΤΚΙ όταν υιοθετούν παιδιά δημιουργούν πάρα πολλά προβλήματα στα παιδιά, ψυχολογικά και ούτω καθεξής. Νομίζω ήταν ένα παρόμοιο άρθρο που διάβασα αυτό το μήνα, ήταν η απάντηση της Εκκλησίας προς την ανακοίνωση για την αναγνώριση του γάμου μεταξύ ομόφυλων ζευγαριών. Δεν θέλω να σταθώ σε αυτό, γιατί γενικότερα αυτό πηγάζει από ανεπάρκεια πληροφοριών γενικότερα και ανεπάρκεια μιας κουλτούρας που μπορεί να δεχθεί την έρευνα και τα ερευνητικά δεδομένα σε τέτοιο επίπεδο που μπορεί να επισημοποιήσει κάποιες αποφάσεις. Αλλά θεωρώ σημαντικό να μοιραστώ μαζί σας κάποια συγκεκριμένα πράγματα τα οποία μας δείχνουν οι έρευνες. Και αυτά κυρίως έρχονται από την παγκόσμια καμπάνια των ανθρώπινων δικαιωμάτων και του Αμερικανικού Συλλόγου για τα Δικαιώματα και την Προστασία του Παιδιού. Και βλέπουμε ότι είναι 4 συγκεκριμένα πράγματα τα οποία συνεχόμενα η έρευνα μας επισημοποιεί. Το πρώτο είναι αυτό για την ευημερία των παιδιών. Λοιπόν, πολλές έρευνες έχουν δείξει ότι τα παιδιά που ανατίθεται σε ΛΟΑΤΚΙ οικογένειες κατόπιν υιοθεσίας έχουν παρόμοια επίπεδα ευημερίας με τα παιδιά που ανατίθεται σε οικογένειες ανθρώπων διαφορετικού φύλου. Και αυτό βέβαια δείχνει ότι η σεξουαλική ταυτότητα των γονέων δεν έχει καμία σχέση με την ανάπτυξη του παιδιού. Όσον αφορά σε υγεία και εκπαίδευση, οι ΛΟΑΤΚΙ οικογένειες συχνά επενδύουν στην υγεία και την εκπαίδευση των παιδιών τους
και είναι αρκετά ενήμερες σχετικά με τις διαφορετικές προκλήσεις που μπορεί να αντιμετωπίσουν τα παιδιά τους και προσφέρουν πολύ συχνά υποστήριξη και δουλεύουν πολύ πιο κοντά με τα σχολεία των παιδιών τους. Και αυτό είναι η απόρρεια του να πρέπει να αντιμετωπίσουν διάφορες προκλήσεις στην πορεία της ζωής τους και χωρίς να βλέπουν τα πράγματα σαν δεδομένα. Υπάρχει συναισθηματική υγεία και οι παιδικές υιοθεσίες από ΛΟΑΤΚΙ οικογένειες συχνά προάγουν τη συναισθηματική υγεία των παιδιών και οι γονείς αυτοί είναι πολύ συχνά ανοιχτοί στη συζήτηση σχετικά με τη σεξουαλικότητα και τη διαφορετικότητα των παιδιών τους, ανεξάρτητα σεξουαλικότητας, με τη διαφορετικότητα των παιδιών τους. Και επίσης οι έρευνες πολύ συχνά μας δείχνουν συνεχόμενα λοιπόν ότι υπάρχει κοινότητα και υποστήριξη ότι οι ΛΟΑΤΚΙ οικογένειες είναι πολύ πιο πιθανό να γυρίσουν και να ζητήσουν βοήθεια από άλλους ανθρώπους, άλλα groups ανθρώπων στην κοινότητά τους, για να μπορέσουν να μεγαλώσουν ορθά το παιδί τους και με υγεία. Η διαφορά εκεί πέρα είναι ότι αρκετές έρευνες όσον αφορά σε παιδική κακοποίηση των τελευταίων δεκαετιών, που για παιδιά που προέρχονται από ετερόφιλες οικογένειες, μας δείχνει ότι πολύ συχνά αυτές οι οικογένειες δεν δέχονται να γυρίσουν και να ζητήσουν βοήθεια από κάποιους άλλους, το οποίο σημαίνει ότι δεν έχουν το περιθώριο να μπορέσουν να βρουν λύσεις εκεί πέρα που δεν βλέπανε πριν. Για να γυρίσω πάλι λίγο στο τι μας λένε οι οικογένειες στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή, μου έχουν δώσει μια λίστα από κάποια συγκεκριμένα πράγματα που θεωρούν ότι θα ήταν πολύ βοηθητικά για τις οικογένειες που υιοθετούν παιδιά, για τις οικογένειες που μεγαλώνουν τα παιδιά αυτά στη χώρα αυτή. Και είναι αυτές οι 5 λύσεις που βλέπουμε στο slide εδώ πέρα. Το πρώτο μιλάει για κάποια κοινοτικά προγράμματα. Λοιπόν, μιλάμε για παιδεία και εκπαίδευση. Για το κατά πόσον θα ήταν δυνατό σε διαφορετικές κοινότητες να μπορούν να υπάρχουν προγράμματα επιμόρφωσης για το κοινό και για επαγγελματίες, ούτως ώστε να μπορούν να κατανοήσουν παραπάνω τις εμπειρίες και τις ταυτότητες των ανθρώπων. Παροχή πληροφόρησης, πάρα πολύ σημαντικό. Νομίζω εξού και το έργο που κάνουν και οι Ρίζες, αλλά και άλλοι οργανισμοί στην Ελλάδα, ΜΚΟ, όσον αφορά σε οικογενειακούς δεσμούς και δομές οικογένειας, έχει να κάνει να παρέχουν αυτή την κατάλληλη πληροφόρηση. Κατά γενική ομολογία, οι άνθρωποι οι οποίοι είναι γονείς σήμερα στην Ελλάδα, ΛΟΑΤΚΙ γονείς, και είχαν την πληροφόρηση, την είχαν επειδή οι ίδιοι έχουν το επάγγελμα το συγκεκριμένο, όπου μπόρεσε και τους έβαλε στη θέση να μπορούν να έχουν πρόσβαση σε αυτές τις πληροφορίες. Πέραν αυτού, υπάρχει αυτή η έλλειψη. Κάποιες δραστικές αλλαγές στη δομή υπηρεσιών και γραφειοκρατίας, κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτό έχει να κάνει και με ταξίδια, έχει να κάνει και με την συνεχή ανάγκη για γυναίκες να πρέπει να δίνουν όνομα πατρός σε οτιδήποτε κάνουν. Συμπεριληπτικά βιβλία, ταινίες κτλ. Νομίζω το ανέφερα ήδη αυτό πιο πριν. Και την αναγνώριση υιοθεσίας από ΛΟΑΤΚΙ οικογένειες και μόνον αντρών. Και να μοιραστώ, αυτό ήταν το πιο εύκολο slide πιο εύκολη διαφάνεια που έχω φτιάξει ποτέ στην καριέρα μου. Μίλησα με το γιο μου, εδώ πέρα ήθελα να μοιραστώ κάτι για μένα και το γιο μου. Μίλησα με το γιο μου και τον ρώτησα να μου στείλει, να μου πει ποια φωτογραφία να βάλω στη διαφάνεια. Τέλος πάντων, δεν μου έστελνε. Σήμερα το πρωί που μιλήσαμε, μου λέει: «Μπαμπά, είμαι πάρα πολύ απασχολημένος, παρακαλώ, μη με ενοχλείς. Μη δείξεις καμία». Λοιπόν. Και δεν δείχνω λοιπόν καμία, αλλά έχω να πω το εξής. Εγώ υιοθέτησα το γιο μου όταν ήταν 3,5 ετών. Ο γιος μου προέρχεται από ένα πολύ δύσκολο περιβάλλον, από μια πολύ μεγάλη υπόθεση, η οποία ήταν παγκοσμίως στα μέσα μαζικής. Είχαν βγει πάρα πολλά άρθρα και ήταν μια μεγάλη υπόθεση στα δικαστήρια. Προήλθε από μια πολύ δύσκολη κατάσταση. Ήταν δύσκολο να γίνει η υιοθεσία, αν και έγινε στην Αγγλία, λόγω του ότι ήταν πριν από χρόνια. Η Αγγλία επίσης είναι μια πολύ καινούρια χώρα όσον αφορά στην αναγνώριση δικαιωμάτων. Δεν κάναμε τα πάντα τέλεια. Είναι 15 χρονών και η χώρα αυτή όσον αφορά στα νομικά δικαιώματα. Είχαμε δυσκολίες όσον αφορά στους επαγγελματίες, το ανέφερα νωρίτερα.
Ήταν πολύ δύσκολο να βρούμε χώρο που θα μπορούσε να μας υποστηρίξει με αυτό το κομμάτι. Η δυσκολία επίσης ήταν στο ότι τότε δεν μπορούσα να υιοθετήσω το γιο μου όσο είμαι παντρεμένος με έναν άντρα. Πολύ περίπλοκο. Αυτό το ξεπεράσαμε τέλος πάντων. Ναι. Μιλάμε για το γάμο των ομόφυλων ζευγαριών τόσο συχνά και ξεχνάμε να μιλήσουμε για το διαζύγιο. Καμιά φορά αυτό λέω σε φίλους. Μην τρελαίνεστε. Λοιπόν, αστείο. Το ξεπεράσαμε αυτό. Είμαι με το γιο μου όλα αυτά τα χρόνια. Μια εκπληκτική σχέση. Πολύ σπάνια είχαμε προβλήματα σε οποιαδήποτε χώρα. Τα περισσότερα προβλήματα που έχουμε είναι στα αεροδρόμια. Ήμασταν πριν από 1 μήνα μαζί στην Ελλάδα και στο αεροδρόμιο δεν με αφήνανε να περάσω αν δεν έρθει η μητέρα του παιδιού. Τελικά, επειδή μου έχει συμβεί και τόσο πολύ και το έχω έτοιμα τις απαντήσεις, το αντιμετωπίσαμε. Αλλά αυτό που είναι πάρα πολύ άσχημο και στενάχωρο είναι ότι ο μόνος τρόπος που τα αντιμετωπίζεις αυτά πλέον είναι μόνο αν έχεις βρεθεί σε αυτή τη θέση για αρκετό διάστημα ή αν είσαι σε κάποια θέση λόγω δουλειάς, λόγω επιστήμης κτλ. Όπου μπορείς να ανταπεξέλθεις. Αυτός όμως δεν είναι ο μέσος πολίτης. Μας έχει τύχει και μια φορά όπου δεν μπορέσαμε να περάσουμε το αεροδρόμιο και έπρεπε να φύγουμε με το τρένο να πάμε σε μια άλλη χώρα και να πάρουμε από εκεί αεροπλάνο. Στον ελληνικό χώρο, γενικότερα, όπως είπα και πριν, γενικότερα είναι μόνο δομικά τα προβλήματα που έχουμε αντιμετωπίσει. Το χειρότερο από αυτό που έχουμε αντιμετωπίσει, και αυτό είναι η απόρρεια της έλλειψης αναγνώρισης όσον αφορά στην εμπειρία που έχουμε σαν άνθρωποι, ήταν ότι ήταν μικρούλης. Είχε ένα τύχημα, ήμασταν στην Ελλάδα, είχε ένα τύχημα, χτύπησε το κεφάλι του και πήγαμε στο νοσοκομείο. Λοιπόν, στο νοσοκομείο δεν με αφήσανε πια να είμαι στο ίδιο δωμάτιο μαζί του, καλέσαν την αστυνομία και την πρόνοια. Και λόγω του ότι εγώ είχα ένα φίλο μου γιατρό στο νοσοκομείο, από την πλαϊνή πόρτα πήρα το γιο μου και φύγαμε. Και μετά ήταν μια χαρά. Λοιπόν, αυτή είναι μια πάρα πολύ άσχημη ιστορία. Εγώ το λέω και χαμογελάω. Γιατί επανέρχομαι σε αυτό που έλεγε και η Ζανέλ, ότι παιδιά πρέπει να πάρουμε τις εμπειρίες μας και να τις κάνουμε δύναμη και να προπορευτούμε του τι λείπει. Αυτές είναι όμως άσχημες εμπειρίες, τις οποίες και πάλι οι άνθρωποι οι οποίοι μπορεί να μην έχουν ούτε τη γνώση, πιθανά, ούτε τη δυνατότητα, είτε τα οικονομικά μέσα, γιατί πολύ συχνά έχει να κάνει με τα οικονομικά μέσα, να τα αντιμετωπίσουν, θα βρεθούν σε πολύ δύσκολες καταστάσεις. Και αυτό έχει αντίκτυπο όχι μόνο στους ανθρώπους αυτούς τους ενήλικες, αλλά έχει αντίκτυπο στα παιδιά. Οπότε, όταν μιλάμε για παιδική προστασία, πρέπει να μιλάμε για όλα όσον αφορά στην παιδική προστασία για οποιοδήποτε παιδί. Δεν ξέρω πώς να το κινήσω αυτό, αλλά εντάξει. Λοιπόν, τώρα δεν ξέρουμε όλοι τον κωδικό. Λοιπόν, αυτός λοιπόν είναι ο γιος μου και εγώ. Τον ρώτησα, του είπα θα πάω να μιλήσω για ΛΟΑΤΚΙ οικογένειες που έχουν υιοθετήσει παιδιά, τι πρέπει να πω στον κόσμο. Ενοχλήθηκε, δεν θέλει να μου μιλάει, τώρα είναι 15 χρονών, δεν έχει διάθεση. Αλλά μου είπε κάποια στιγμή, μου λέει, ξέρω τι πρέπει να τους πεις, λέω τι, να υιοθετήσουν παιδιά. Γιατί μου είχε πει και ο ίδιος ότι εγώ μου λέει θα κάνω παιδιά, αλλά θα είναι υιοθετημένα. Λέω να κάνεις ό,τι θες. Και μου είπε να πω αυτό, μου λέει να υιοθετήσουν παιδιά, αυτό να τους πεις. Είναι μια πολύ όμορφη εμπειρία, ανεξαρτήτως το ποιος είναι ο καθένας. Και είναι μια εμπειρία που έχει να κάνει με το να δίνουμε σπίτι σε παιδιά και σε άτομα τα οποία δεν έχουν σπίτι. Και η εσωτερική ανάγκη που έχουμε σαν άνθρωποι, και αυτό έγκυται από το χώρο μου σαν θανατολόγος, το να έχουμε μια επέκταση της ύπαρξής μας μέσω βιολογικής αναπαραγωγής, ουσιαστικά αυτό φεύγει μετά από λίγο. Μετά από λίγο έχει φύγει αυτό, δεν μας ενδιαφέρει. Οπότε η υιοθεσία είναι κάτι πάρα πολύ όμορφο σε αυτό το τομέα. Υποσχέθηκα να επεκταθώ παραπάνω, εφόσον είχα το χρόνο.
θέλω να κλείσω με κάτι που είχε αναφέρει η Μάρσα Τζόνσον και δεν ξέρω πόσοι γνωρίζουν ποια είναι η Μάρσα Τζόνσον. Ναι, ναι, ωραία. Λοιπόν, η Μάρσα Τζόνσον ήταν μια ακτιβίστρια στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Μία από τις πρώτες ακτιβίστριες, για την ακρίβεια, του πληθυσμού ΛΟΑΤΚΙ οικογενειών. Ήταν ιδρυτής του Gay Liberation Front για τα δικαιώματα των γκέι παγκοσμίως. Ήταν η πρώτη που πέταξε το πρώτο τούβλο κατά της αστυνομίας μπροστά στο Stonewall Inn, όπου ξεκίνησε αυτό που ξέρουμε σήμερα σαν Pride, σαν πορεία ορατότητας. Ήταν η πρώτη που συνελήφθη γι' αυτό. Και ήταν και μία από τις πιο γνωστές φιγούρες, για να το πούμε έτσι, όπου βρέθηκε νεκρή κατόπιν δολοφονίας μέσα στο ποτάμι Χάτσον. Λοιπόν, αν οποιοσδήποτε από εσάς υποστηρίζει τα ΛΟΑΤΚΙ δικαιώματα και πάει στο Pride, και εδώ είναι ο λόγος για τον οποίο έχουμε Pride, το οποίο νομίζω στην Ελλάδα αρχίζει και αναπτύσσεται και λίγο παραπάνω και νομίζω φέτος για πρώτη φορά έγινε Pride και στα Χανιά, για παράδειγμα, από όπου κατάγομαι. Και η Μάρσα Τζόνσον είπε πόσα χρόνια πρέπει να περάσουν για να καταλάβουμε ότι είμαστε όλοι αδέρφια και είμαστε όλοι άνθρωποι. Και υπάρχει ένα γένος και μία σεξουαλικότητα και είμαστε όλοι άνθρωποι. Και τελειώνει εκεί. Θα κλείσω με αυτό. Να σας ευχαριστήσω όλους. Με πολύ μεγάλη μου χαρά να κάνω τη συζήτηση και να μοιραστώ παραπάνω από τη δική μου εμπειρία για το πώς δεν γίνεται η αναγνώριση. Θα πω πολύ σύντομα για όλους. Την τελευταία φορά το Υπουργείο Εσωτερικών μου επικοινώνησε, το οποίο ήταν προ 2 εβδομάδων, ότι σαν δικαιολογητικό πρέπει να καταθέσω και πάλι ένα πιστοποιητικό γάμο με γυναίκα η οποία έχει γονεϊκά δικαιώματα στο παιδί μου για να μπορέσει να γίνει η αναγνώριση. Αυτό είμαι με πολύ μεγάλη μου χαρά να μου πει οποιοδήποτε ξέρει πώς θα το αντιμετωπίσουμε. Νομίζω ότι το προσπαθώ 10 χρόνια, άρα νομίζω ότι το γνωρίζω. Αλλά ευχαριστώ πάρα πολύ όλους σας και με πολύ μεγάλη χαρά να συζητήσω παραπάνω. Θα είμαι εδώ πέρα και μέχρι αύριο. Πριν καθίσετε, επειδή έχουμε λίγο χρόνο, είπατε ότι μπορεί να τον εξαντλήσετε το χρόνο σας, αλλά έχουμε λίγο χρόνο. Θέλετε να έρθετε εδώ για να μην είστε όρθιος σε αυτό το λίγο χρόνο που μας μένει μέχρι την επόμενη ομιλία? Να δεχτούμε ερωτήσεις. Να σας πω, μέχρι να καθίσετε, ότι θαύμασα τον τρόπο με τον οποίο περιγράψατε, δώσατε το στίγμα μάλλον του βιογραφικού του γιού σας, χωρίς να εκθέσετε το ίδιο όμως. Δεν ξέρουμε πότε έγινε αυτή η παιδοθεσία. Δεν ξέρουμε τίποτα για το παιδί αυτό και δεν θα έπρεπε να ξέρουμε κάτι για το παιδί αυτό. Αυτό που θα έπρεπε να ξέρουμε, και ίσως οι περισσότερες και οι περισσότεροι και τα περισσότερα που βρίσκεστε σε αυτή την αίθουσα το ξέρετε ήδη, ότι παιδιά τα οποία έχουν εκτεθεί στα φώτα της δημοσιότητας από πολύ μεγάλες υποθέσεις είναι παιδιά που δεν θέλει μετά κανείς και καμιά. Είναι στιγματισμένα παιδιά. Παρ' όλα αυτά, έχουμε ακόμα και εκπροσώπους μεγάλων οργανώσεων παιδικής προστασίας που βγαίνουν στα κανάλια και μιλούν για ανοιχτές υποθέσεις, στιγματίζοντας ξανά και ξανά αυτά τα παιδιά, το μέλλον των οποίων τελικά θα είναι να μείνουν για πάντα σε ένα ίδρυμα. Πριν δώσω το λόγο και δεχτούμε κάποιες ερωτήσεις, κυρία Θεοδωροπούλου, θέλετε να πείτε κάτι ακούγοντας τον κύριο Πεντάρη, που ελπίζω να συνεχίσει να δίνει ομιλίες στα ελληνικά από εδώ και μπρος? Ήταν πολύτιμη η συνεισφορά σας σήμερα και σας το λέω όχι από ευγένεια. Δημοσιογραφικά είχε πολύ μεγάλη αξία αυτό που παρακολούθησα και νομίζω όχι μόνο δημοσιογραφικά. Ακούγεται? Δεν ξέρω, φαντάζομαι. Θα ήθελα να δούμε και την αντίπερα όχθη των ανθρώπων, των ανθρώπων που υιοθέτησαν
ένα παιδί και ξαφνικά δεν τους βγήκε καλό. Ναι, δεν... Ομοφυλόφιλο λέει. Τι σημαίνει αυτό, δεν μπορώ να το καταλάβω. Επόμενο βήμα λοιπόν να το πετάξουμε, καταρχήν να το δείρουμε, να στρώσει. Γιατί τα κορίτσια τη γλιτώνουν λίγο, τα αγόρια όμως δεν τη γλιτώνουν και τρώνε πολύ ξύλο. Και αυτές είναι οι μαρτυρίες των ανθρώπων που ήρθαν σε εμάς για αναζήτηση ριζών. Και το επόμενο βήμα, αφού δεν έστρωσε, είναι να το πετάξουμε έξω από το σπίτι. Τι το θέλουμε, δεν μπορεί να μας ντροπιάζει αυτό το παιδί. Και το αποκληρώνουμε, κάνουμε λύση της υιοθεσίας. Και κάνουμε λύση της υιοθεσίας να μην πάρει τίποτα από εμάς και δεν πάει να ζήσει όπως θέλει. Ποιος ξέρει τι ήταν αυτό στο DNA του, ποια μάνα το έκανε, από πού έχει όλο αυτό την αρρώστια τέλος πάντων. Ένας τέτοιος ήταν ο Μιχάλης, ο οποίος ήρθε πριν από χρόνια σε εμάς. Το αφιερώνω λοιπόν, είναι η φωνή του Μιχάλη αυτή που θέλω να καταθέσω. Κακοποιήθηκε πολύ άσχημα από τους θετούς γονείς γιατί δεν έστρωνε, γιατί ήταν άρρωστος, γιατί ήταν ανώμαλος. Τον πέταξαν στο δρόμο, σε ηλικία 15 χρόνων, αναγκάστηκε να εκδίδεται στην Ομόνια. Έγραψε ένα βιβλίο που όταν το διάβασα ανατρίχιασα. Ήμουν ήδη μητέρα με 4 παιδιά και δεν μπορούσα να φανταστώ ότι ένας άνθρωπος, ήρθε κοντά σε εμάς σε ηλικία 25 χρόνων, είχε γράψει αυτό το πράγμα. Το τι πέρασε στους δρόμους της Ομόνιας με το να εκδίδεται, διότι και ακόμα και αυτό που έκανε ήταν παράνομο και τρώγε ξύλο από την αστυνομία. Και ποιο ήταν το έγκλημά του? Το ότι είχε αφαιθεί σε ένα ίδρυμα και υιοθετήθηκε από ένα ζευγάρι που τον θεώρησε κυριολεκτικά άχρηστο. Και σαν και αυτόν λοιπόν το Μιχάλη έχουμε και κοπέλες πλέον, έχουν έρθει σε εμάς πολλοί ενήλικες, ιδιαίτερα όταν κάνουν αλλαγή φύλου, εκεί πια κι αν είναι ότι δεν θέλουν να τους δουν καν οι θετοί γονείς. Γι' αυτό χρειάζεται μεγάλη πληροφόρηση πριν ξεκινήσουν καν την υιοθεσία, αλλά και κατά τη διάρκεια. Νομίζω ότι το μάτι των επαγγελματιών θα πρέπει να πέφτει πάνω στις οικογένειες, γιατί δεν είναι μόνο η πρώτη επαφή, δεν είναι μόνο η υιοθεσία, αλλά είναι και το μέλλον. Και πώς θα εξελιχθεί αυτό το παιδί και ποια είναι τα δικαιώματά του. Αυτό ήθελα να καταθέσω. Ευχαριστώ. Θέλω τον τίτλο του βιβλίου αρχικά, αν γίνεται. Ανήρε εκδιδόμενος. Δεν έχω πολλά να πω. Είναι ένα άλλο ζήτημα αυτό, πάρα πολύ σημαντικό. Νομίζω ότι πολλά παιδιά καταλήγουν να πηγαίνουν από σπίτι σε σπίτι, είτε να βρίσκονται άστεγα όταν είναι σε αυτή την θέση. Νομίζω είναι κάτι το οποίο γίνεται αρκετά και είτε έχει να κάνει με το πώς οι γονείς, οι θετοί διαφωνούν με κάτι το οποίο έχει να κάνει με το παιδί τους, είτε με το ότι δεν μπορούν να ανταπεξέλθουν πιθανά στις συμπεριφορικές προκλήσεις που μπορεί να έχουν, γιατί και ένα παιδί όταν το υιοθετείς έρχεται από ένα δύσκολο περιβάλλον, το ανέφερα ήδη, το ανέφερε η κυρία Θεοδωροπούλου, πιθανότατα να έχει και κάποιες δυσκολίες. Αν και πολύ συχνά ο κόσμος που εμφανίζεται σε κέντρα για να υιοθετήσει παιδιά θέλει να υιοθετήσει βρέφη, γιατί είναι πιο εύκολο. Αυτό όμως πιστεύουν, έχετε δίκιο. Αυτό όμως δεν είναι μαγαζί, δεν αγοράζουμε, δεν πάμε και λέμε έτσι το θέλω. Είναι πολύ άσχημο. Να μοιραστώ λίγο κάτι από τη δική μου εμπειρία που συνάδει με αυτό. Δεν ξέρω πόσοι γνωρίζουν πώς δουλεύει η υιοθεσία και το σύστημα στην Αγγλία, για παράδειγμα, όπου εγώ πέρασα από αυτό. Για να μην τα πολυλογώ, ουσιαστικά υπάρχει ένας κατάλογος, ο οποίος παρέχεται μόνο σε όσους έχουν εγκριθεί να υιοθετήσουν παιδιά. Και αυτός ο κατάλογος είναι όπως ένας κατάλογος από το Zara, όπου έχει τη φωτογραφία ενός παιδιού και ένα κείμενο για το παιδί, 5 λέξεις που είπε το παιδί, μου αρέσει να παίζω με αυτοκίνητα, μου αρέσει το μπλε χρώμα κτλ. Και παίρνεις τον κατάλογο και το ξεφυλίζεις και μπορείς και επιλέγεις βάσει του κωδικού ποιο παιδί θα ήθελες να γνωρίσεις, ποια παιδιά θα ήθελες να γνωρίσεις και μετά αρχίζει από εκεί πέρα η διαδικασία. Οπότε είναι ένας κατάλογος.
Μέσα σε αυτό το κατάλογο υπήρξε μια συζήτηση κάποια στιγμή από γονείς στην Αγγλία, η οποία είχε να κάνει με το κατά πόσο θα μπορούσαν να υπάρχουν περισσότερες πληροφορίες εκεί μέσα στα μεγαλύτερα παιδιά, όσον αφορά στην σεξουαλικότητά τους, στο πώς βλέπουν τη δική τους εθνικότητα κτλ. Και μου θυμίζει αυτό το ότι ουσιαστικά είναι μια δομή μετά που θα λέει ότι αναρωτιέμαι για το ποιος είμαι, και αυτό μετά καταλήγει να είναι κομμάτι που μπορεί να οδηγήσει σε μια απόρριψη, περαιτέρω απόρριψη. Ναι, αλλά δεν έχω κάτι άλλο να πω και δεν έχω πολλές γνώσεις πάνω στο θέμα. Αλλά ναι, είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό, το οποίο πρέπει να συζητηθεί επίσης. Το οποίο δεν αφορά μόνο στα παιδοθετημένα παιδιά, και οι βιολογικοί γονείς και κακοποιούν και διώχνουν τα παιδιά τους. Αλλά είμαστε για τα δικαιώματα των παιδοθετημένων ατόμων σήμερα εδώ να μιλήσουμε. Υπάρχουν ερωτήσεις? Να μαζέψουμε ερωτήσεις, να τις απαντήσει ο κύριος Μπεντάρης. Μαζεμένες? Όχι, προτιμάτε να κάνετε μια συζήτηση μαζί του για να αναλύσετε με καφέ την εμπειρία του στη χώρα μας. Να τον ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Ήταν πολύτιμο, πραγματικά το λέω. Πολύτιμη η προσέγγισή σας και η ακαδημαϊκή, η ερευνητική, αλλά και το προσωπικό στίγμα που δώσατε. Και ίσως αυτά τα 15 χρόνια να είχαν κάποιο λόγο που περάσανε μέχρι να βρίσκεστε σήμερα εδώ. Και εγώ να έχω το προτέρημα να μην βλέπω μια μαύρη φωτογραφία. Τον είδα πώς είναι. Τον έχει εκεί. Να είστε καλά. Μπορείτε να καθίσετε, ναι, σας ευχαριστούμε και πάλι. Και να καλέσουμε τώρα στο βήμα ή κοντά μας, που επιθυμείτε στο βήμα, τον κύριο Νίκο Τριμικλινιώτη. Είναι καθηγητής κοινωνιολογίας, κοινωνικές επιστήμες και δίκαιο στο Πανεπιστήμιο της Λευκωσίας. Το θέμα που θα μας παρουσιάσει σήμερα έχει τον τίτλο «Η επικαιρότητα και προοδευτικότητα του έργου» του Τζον Τρισελιώτης. Ο λόγος εσάς. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση.